Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο balasdiet.gr. Σήμερα θα μαγειρέψουμε ρεβίθια. Τα ρεβίθια, όπως όλοι ξέρετε, ανήκουν στην κατηγορία των οσπρίων, είναι πολύ πλούσια σε φυτικές ίνες, άμυλο και φυτική πρωτεΐνη. Επίσης, μας δίνουν βιταμίνες του συμπλέγματος Β, μαγνήσιο, ασβέστιο και φόσφορο. Πώς μπορούμε να συνδυάσουμε τα ρεβίθια μας σήμερα και γενικότερα τα όσπριά μας? Μπορούμε να συνδυάσουμε με μία πηγή δημητριακών, είτε ρύζι ή ζυμαρικά ή ψωμί. Καθώς όπως φαίνεται, ο συνδυασμός αυτός μας δίνει πρωτεΐνη υψηλής βιολογικής αξίας, εισάξια με αυτή του κρέατος. Επίσης, τα ρεβίθια μας μπορούμε να τα συνδυάσουμε με λίγο τυρί χαμηλό σε λιπαρά και μπόλικη σαλάτα. Καλή επιτυχία σε εσάς που θα τα μαγειρέψετε και πάμε να μαγειρέψουμε κι εμείς. Για τη συνταγή μας θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια ρεβίθια, ένα κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο ξηρό, χυμό από ένα μεγάλο λεμόνι ή 2 μικρά λεμόνια, πιπέρι, ελαιόλαδο 40 ml και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι μαλαΐων. Παίρνω τα ρεβίθια μου, τα οποία έχουν μουλιάσει από το προηγούμενο βράδυ και τα ρίχνω στην κατσαρόλα. Λοιπόν, ρίχνω τα ρεβίθια μου μέσα στην κατσαρόλα. Τα ρεβίθια, όπως σας έχω πει, έχουν μουλιάσει από το προηγούμενο βράδυ και αφού τα ξεκλίνω από το νερό που είχαν μουλιάσει, αφού το αφαιρέσω το νερό αυτό, έρχομαι, τα προσθέτω στην κατσαρόλα, ρίχνω και νερό από επάνω. Ανοίγω το μάτι. Εδώ να σας πω ότι κάποιες νοικοκυρές βάζουν σόδα στα ρεβίθια για να μαλακώσουν. Εγώ δεν θα βάλω καθόλου, δεν είχα βάλει καθόλου χθες μάλλον, γιατί το αλκαλικό περιβάλλον που δημιουργεί η σόδα καταστρέφει τη βιταμίνη B1. Τα αφήνω να βράζουν σε δυνατή φωτιά και όταν θα βγάλουν αφρό θα έρθω να τους αφαιρέσω τον αφρό, να τα ξαφρίσω. Όπως βλέπετε έχουν βγάλει αρκετό αφρό και πάω να το αφαιρέσω. Να ξέρετε, όταν αφαιρούμε τον αφρό από τα όσπρια γενικότερα, αφαιρούμε και ένα μικρό μέρος από τις πρωτεΐνες τους, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει. Βέβαια κάποιοι οι οποίοι δεν ανέχονται καθόλου τα όσπρια ή τα ανέχονται λιγότερο, γιατί είναι ευαίσθητο το έντερό τους, θα μπορούσαν αντί να ξαφρίσουν απλά τα όσπριά τους, να αφαιρέσουν εντελώς το νερό και να προσθέσουν καινούριο. Βέβαια με αυτόν τον τρόπο χάνονται περισσότερο κάποιες υδατοδιαλυτές βιταμίνες, οι οποίες φεύγουν μαζί με το νερό. Όπως βλέπετε έχει ξανασχηματιστεί αφρό στα ρεβίθια και έρχομαι να αφαιρέσω, λιγότερο βέβαια αυτή τη φορά, και έρχομαι να αφαιρέσω και αυτό. Για εσάς που αλλάζετε το νερό μπορεί να χρειαστεί να το αλλάξετε 1 ή 2 φορές, ανάλογα με τα ρεβίθια που έχετε. Λοιπόν, αφού έχω αφαιρέσει τον αφρό από τα ρεβίθια, έρχομαι και προσθέτω λίγο νερό για να το συμπληρώσω και ρίχνω στη συνέχεια τα κρεμμύδια μου. Ανακατεύω λίγο και στη συνέχεια τα κλείνω και τα βάζω εγώ στη χύτρα για 20 λεπτά. Τώρα, η χύτρα, επειδή ανεβάζει ψηλές θερμοκρασίες, έχει ως αποτέλεσμα με τη διαδικασία αυτή να χάνονται περισσότερο κάποιες βιταμίνες. Παρ' όλα αυτά, εγώ το κάνω γιατί δεν έχω χρόνο. Για όσες νοικοκυρές δεν έχουν πρόβλημα χρόνου, μπορεί και να μην το κάνουν. Λοιπόν, και τα αφήνω για 20 λεπτά. Λοιπόν, τα 20 λεπτά έχουν περάσει. Έχω εκτονώσει την κατσαρόλα μου από τον ατμό και όπως βλέπετε έχουν γίνει έτσι, έχουν αφήσει λίγο μόνο νερό. Λοιπόν, ρίχνω λίγο νερό, προσθέτω λίγο νερό. Τώρα πια θα τα αφήσω να μαγειρεύονται σε χαμηλή φωτιά. Ανακατεύω λίγο. Θα ρίξω το λεμόνι. Το
πιπέρι. Και προς το τέλος θα προσθέσω το αλάτι και το ελαιόλαδο. Τα αφήνω να βράζουν για ένα 20 λεπτό περίπου. Έχουν περάσει τα 20 λεπτά και έρχομαι τώρα να προσθέσω το αλάτι. Το αλάτι δεν το προσθέτω από την αρχή γιατί αυξάνει το χρόνο μαγειρέματος των οσπρίων μας. Για όλα τα όσπρια ισχύει αυτό. Και το λάδι μου. Λοιπόν, εδώ θέλω να προσθέσω ότι επειδή σας λέω κάποιους χρόνους μαγειρέματος, αυτή δεν είναι απόλυτη γιατί αυτό εξαρτάται από την ποιότητα των οσπρίων σας και από την κουζίνα σας. Λοιπόν, τα ανακατεύω και λίγο και τα αφήνω για άλλα 10 λεπτά. Τώρα, για να τα βοηθήσουμε λίγο να χυλώσουν, τα πιέζουμε. Λοιπόν, και τα αφήνω άλλα 10 λεπτά και είναι έτοιμα. Τα ρεβίθια μας, όπως βλέπετε, είναι έτοιμα και πάμε να τα σερβίρουμε.